επιλογή. Και θέλω να μας πείτε για τον Τιμούρ και Τσπάγια, ο κόσμος του Ολυμπιακού, όχι ο περισσότερος, όχι ο λιγότερος, αλλά οι περισσότεροι πιστεύουν ότι χαμηλώσατε το πύχη με την πρόσληψη του Τιμούρ και Τσπάγια. Πώς είσαι σίγουρος ένας προπονητής, ο οποίος είναι νέος, φιλόδοξος, αλλά είναι άπειρος να αντέξει το βάρος του Ολυμπιακού? Γιατί όπως είπατε, ο Ολυμπιακός είναι δύσκολο σωματείο. Καταρχήν δεν πιστεύω ότι είχα κάνει λάθος με την επιλογή του κυρίου Βαλβέρντε. Διότι αν το θέλετε έτσι, η εξέλιξη της συνεργασίας του κυρίου Βαλβέρντε με τον Ολυμπιακό ήταν εκείνη που μας οδήγησε στην μη ανανέωση της συνεργασίας μας. Δεν είναι, κοιτάξτε, όταν θέλει κανείς να πετύχει κάτι σε οτιδήποτε, παίρνει και ορισμένα ρίσκα. Η περίπτωση του κυρίου Κετσπάγια όντως εμπεριέχει κάποιο ρίσκο. Αλλά από την άλλη μεριά, στη ζυγαριά και μετά από συζήτηση που είχαμε με τον Κετσπάγια, νομίζω ότι είναι περισσότερα τα πλεονεκτήματα από τα μειονεκτήματα που θα έχει η πρόσληψη του Κετσπάγια στον Ολυμπιακό. Εγώ προσωπικά θέλω όλοι μας οι Ολυμπιακοί να στηρίξουμε τον Κετσπάγια, γιατί νομίζω ότι έχει τα προσόντα να διαψεύσει όλους αυτούς που λένε ότι ήρθε ένας ποδοσφαιριστής. Πώς παίρνετε έναν ποδοσφαιριστή, λέει, από ένα πρωτάθλημα στην Κύπρο και μετά από την Ισπανία? Δεν είχα ακούσει κανέναν όταν ο Παναθηναϊκός πήρε το Σούμα από το Ισραήλ να πει πώς παίρνετε έναν προπονητή από το Ισραήλ και μετά από που είχατε προπονητές από την Κροατία, από την από πολύ προηγμένες χώρες. Τι σας έχει κολλήσει τώρα με τον Κετσπάγια ότι έρχεται από την Κύπρο? Χολέρα έχει ο Κετσπάγια, δεν κατάλαβα δηλαδή. Τι είναι αυτό? Ο Κετσπάγια απέκλεισε τον Ολυμπιακό. Έχει παίξει δύο φορές σε προκριματικούς. Έχει αποκλείσει την Trabzonspor μέσα στην Τουρκία. Η ανόρθωση. Και με τι παίκτες είχε η ανόρθωση? Και πήγαμε εμείς και χάσαμε στην Κύπρο. Αυτό ήταν το απαράδεκτο. Γι' αυτό γιατί με ρωτάτε πώς αισθάνθηκα εγώ όταν φάγαμε την τριάρα μέσα στην Κύπρο? Επιτρέπεται ο Ολυμπιακός να πηγαίνει στην Κύπρο και να χάνει με 3-0 και μετά να έρχεται εδώ πέρα και στο πρώτο ημίχρονο να μην παίζει μπάλα και να ξυπνάει στο δεύτερο ημίχρονο? Κανονικά θα έπρεπε τον κύριο Βαλβέρντε να τον είχα διώξει την άλλη μέρα. Και τώρα μου λέτε και έτσι πάει και ο Βαλβέρντε. Κι αν δεν...